εκκλησία, στο μαγαζί το οποίο εκφράζει μια κουλτούρα συγκεκριμένη. Να σας ρωτήσω καταρχάς, κύριε Λέκα, από την Μυτιλίνη, από την Λέσβο, έτσι, από την πηγή, από το ωραίο χωριό, ναι, πάνω πριν από την Θέρμη. Μετά από τη Θέρμη. Μετά από τη Θέρμη. Μάλιστα. Να ρωτήσω τα τυπικά, αν ερχόσαστε πρώτη φορά να τραγουδήσετε στοιχείο, αν έχετε ξαναέρθει. Πρώτη φορά. Πρώτη φορά. Στα πόσα χρόνια της καριέρας σας. Εγώ δεν είχα και καριέρα, εγώ πηγαίνω έτσι άμα με καλέσει κάπου, πάω για να μην χαθεί το παράδοση μας, πηγαίνω. Τι εννοείτε να μην χαθεί το... Το παραδοσιακό το δικό μου, το παλιό. Το ρεμπέτικο. Το ρεμπέτικο, το παλιό, το σύστημα, ναι, το παλιό. Ναι, ναι, ναι. Τα ρεμπέτικα, τα παλιά, τα μικρασιάτικα, τα παλιά, ναι. Πηγαίνετε και τραγουδάτε σε στέκια, θα λέγαμε ότι μάλλον... Σε όλα τα μέρη πηγαίνω του κόσμου, σε όλα τα μέρη, αλλά λέω μόνο παραδοσιακά και ρεμπέτικα. Ναι. Δεν λέγω έτσι άλλα τραγουδία. Από πότε έχετε ξεκινήσει, από πολύ μικρός φαντάζομαι? Από μικρός, αλλά πήγαινα ακόμα με μουσικές, με τη Λίγς, αλλά τώρα γυρεύανε έτσι προς το Σκυλάδικο και έφυγα, δεν ήθελα. Ναι. Τώρα την ευκαιρία ξανά πήγα πριν 20 χρόνια από το παιδί, ξανά έπιαζα πάλι. Σε βραδιές κάνω, όχι να χαρτούρα και τέτοια, βραδιές. Βραδιές δηλαδή με ελληνικά, ρεπέτικα, μανέδες κυρίως. Ναι, και με παραδοσιακά όργανα, καρουνάκια, πουλιά, σαντούρια, τέτοια. Και με κουτάκια, κουτάκια, δεν με κελάει που ρεπέτικα, τα παλιά. Σας έχουν πει καθόλου ότι η φωνή σας στον Αμανέ μοιάζει με τη φωνή του Μουεζίνη? Ναι, ας πούμε, που σαν βγαίνει ο κόντας του ταμί που λέμε. Άμα δεν έχεις αυτή τη φωνή, δεν λες Αμανέ, τι να το κάνεις, άστο. Πρέπει να έχεις μια φωνή να βγαίνει λίγο. Ναι. Άμα δεν βγει ψηλά, δεν είναι Αμανές. Προφανώς αυτό είναι πηγαίο ταλέντο, έτσι, δεν το έχετε, δεν έχετε διδαχθεί κάπου, όχι, κάτι. Εγώ δεν ξέρω ότι σύ, ότι μη, ότι ρε, ότι δρόμοι ξέρω, ότι σαν πάχο, σαν δεν τα ξέρω, δεν τα γνωρίζω. Δεν στα κουτούρο τα λέω, έτσι. Γιατί είμαι αγράμματος, δεν τα έχω. Μα αγράμματος. Δημοτικό πήγα και αυτό του ζώνει. Το βασικό επάγγελμα αυτό όμως τώρα πλέον, έτσι. Εγώ ήμουν χτίστης, έκανα σέτια, μετά έκανα βρύσεις, φούρνη, τέτοια πράγματα. Α, μάλιστα. Δεν ήταν δουλειά, δεν ζούσα από πράγματα. Και εδώ κάνουμε κυρίως αυτό που λέμε το κέφι μας, πώς το λέτε στη Μυτιλίνη. Μ' αρέσει και αυτή η πολύ βαριά η μυτιλινιά προφορά την οποία έχετε. Ναι, αυτά δεν αλλάζουμε έτσι. Εγώ είμαι παλιός, δεν είμαι καινούριο, να αλλάξω, να κάνω μοντέρνα, να τραγουδώ και αυτά. Και όπως είπατε... Μπορώ να τα πω και τα αυτά που λένε, τα ελαφρά και τα αυτά, τα λέω όλα. Αν δεν μ' αρέσει να τα πω, ας τα πει άλλος. Και όπως είπατε προηγουμένως, παντού, γιατί είπατε ότι η Μυτιλίνη είναι πάρα πολύ ωραία και οι άνθρωποι τελείως διαφορετικοί από τους Χιώτες. Όχι, είπατε, δεν διαφορετικοί. Παντού ανθρώπι και ανθρωπέλια, Όπου να πας, καλό κόσμο και όχι καλή είναι. Δεν είναι κακή. Ανθρώπικη ανθρωπέλεια, όπως είπατε. Ναι, ναι, εντάξει. Έχει άνθρωπος που χαίρεσε να είσαι μαζί και έχει άλλον που...